Λοιπόν, καινούργια μέρα, ξεκινάει στο ταξίδι. Χτες από την περιοχή του Διηρού ανεβήκαμε μέχρι την Καλαμάτα, διανυκτέρευσα στην Καλαμάτα και σήμερα θα συνεχίσω παραλιακά προς Πεταλίδη, Κορώνη, Μεθόνη κτλ. Και θα αρχίσω να ανεβαίνω. Γενικά έχουμε μείνει πίσω χρονικά πολύ, οπότε σε αυτά τα κομμάτια μάλλον θα αρχίσω να τρέχω λίγο. Δεν έχω την καλύτερη διάθεση, γιατί έγινε κάτι χτες που με στεναχώρησε κάπως. Συν το ότι έχασα τα γυαλιά ηλίου κάπου στη Μεσσηνιακή Μάνη, σταμάτα ξεκίνα, κάπου μου πέσανε. Τώρα τα έχει πατήσει αυτοκίνητο, είναι σε κανένα θάμνο. Εύχομαι να τα έχει βρει κανένας άνθρωπος και να τα χαίρεται. Όταν οδηγάω δεν έχω πρόβλημα, γιατί έχει το κράνο σε φημέ ζελατίνα εσωτερικά. Αλλά τις άλλες ώρες θα έχω θέμα, γιατί έχω και ευαισθησία στα μάτια με το έντονο φως. Anyway, τι να κάνουμε, αυτά είναι. Έχει μια θάλασσα όμως σήμερα στην Καλαμάτα. Ζήλεψα τους Καλαματιανούς που όποια στιγμή της μέρας θέλουν, κατεβαίνουν και βουτάνε σε αυτή τη θάλασσα. Εγώ χωρίς καμιά άλλη καθυστέρηση έφυγα για Κορώνη. Εντάξει, για να είμαστε ειλικρινείς, η διαδρομή που κάνουμε σήμερα, που έχω ξεκινήσει από Καλαμάτα και πηγαίνω όσο μπορώ παραλιακά προς Κορώνη, δεν έχει καμία σχέση σε τοπίο, σε ομορφιά, σε σχέση με το τι κάναμε στη Μάνη και σε σχέση με το τι κάναμε στο δεξί πόδι της Λακωνίας. Μέχρι στιγμής τα τοπία είναι πολύ συνηθισμένα. Φτάσαμε και στην Κορώνη με το χαρακτηριστικό κάστρο στο βάθος. Είχα σκοπό να επισκεφτώ το κάστρο της Μεθόνης, γι' αυτό και στην Κορώνη σταμάτησα μόνο για να ψωνίσω δύο βασικά πράγματα. Λοιπόν, συνεχίζουμε το δρόμο μας για Φοινικούντα και Μεθόνη. Μια συμβουλή να σας δώσω για όσους θέλουν να κάνουν και εκείνοι το γύρο της Πελοποννήσου. Επειδή ξέρω τι με περιμένει μπροστά μου, τα ξέρω όλα τα μέρη, σας συμβουλεύω να μην το κάνετε με τη φορά που το κάνω εγώ, δηλαδή όπως πάνε οι δείκτες του ρολογιού, δεξιόστροφα, να το κάνετε αριστερόστροφα. Δηλαδή να ξεκινήσετε να πάτε πρώτα Πάτρα, μετά Πύργο, να κατέβετε κτλ. Και να τελειώσετε με την Αργολίδα. Έτσι είναι πιο εντυπωσιακές οι εικόνες σιγά σιγά καθώς αναλλάσσονται. Νομίζω ένα καφεδάκι εδώ πέρα πρέπει να το πιω. Η Φοινικούντα, ανάμεσα στη Μεθόνη και στην Κορώνη, είναι ένα όμορφο μέρος για καλοκαιρινές διακοπές, με αρκετές παραλίες, ωραία μαγαζιά χωρίς να γίνεται χαμός και πολύ καλές τιμές όπως διαπίστωσα. Λοιπόν, πάμε να σταματήσουμε λίγο στη Μεθόνη, να κάνουμε μια μικρή βολτίτσα στο κάστρο. Να μην μπούμε και με το παπί μες στο κάστρο. Στην είσοδο του κάστρου υπάρχει μια εντυπωσιακή τάφρος και τοξωτή γέφυρα που οδηγεί στην κεντρική πύλη. Είναι ένα από τα μεγαλύτερα και εντυπωσιακότερα κάστρα της Μεσογείου. Χτισμένο πάνω σε μια χερσόνησο, βρέχεται από τρεις πλευρές με θάλασσα και στην άκρη του υπάρχει ένας οκταγωνικός πύργος, το Μπούρτζι. Η πόλη της Μεθόνης οχυρώθηκε και αναπτύχθηκε σε σημαντικό εμπορικό κέντρο του Μεσαίωνα, καθώς ήταν σταθμός για όλα τα πλοία που ταξίδευαν στην Ανατολική Μεσόγειο. Κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης είχε γίνει ορμητήριο για τους Αιγύπτιους του Ιμπραήμ. Στην κορυφή του πύργου, στο εσωτερικό, υπήρχαν 4 ξύλινα πατώματα που τώρα πια έχουν καταστραφεί. Χρησιμοποιήθηκε ως έδρα της φρουράς, ως φάρος, φυλακή, αλλά και ως καταφύγιο σε περίοδο πολιορκίας. Ας φύγουμε όμως για να προλάβουμε σήμερα όσα μπορούμε περισσότερα. Το σκέφτηκα προς στιγμή να κάτσω Μεθόνη, να ρίξω και μια βουτιά τόσο όμορφα που ήτανε, αλλά μέχρι στο μικρόβιο του δρόμου είσαι κατεστραμμένος. Πάμε Πύλο. Φτάσαμε στην Πύλο.
περάσουμε όμως από το λιμάνι, γιατί θέλω να σας δείξω κάτι. Εδώ πέρα έξω από την Πύλο, σε περίπτωση που δεν το ξέρετε, είναι τα πιο βαθιά νερά όλης της Μεσογείου. Το πολύ μεγάλο βάθος εδώ πέρα του νερού μας βοηθάει και έτσι εδώ και 3 δεκαετίες διεξάγεται εδώ πέρα έξω από την Πύλο ένα από τα πιο σημαντικά πειράματα της φυσικής. Προσπαθούμε να παρατηρήσουμε τα νετρίνα. Είναι σωματίδια τα οποία συνδέονται με τη δημιουργία του σύμπαντος, ταξιδεύουν από τότε και διαπερνούν τα πάντα. Και επειδή υπάρχει τόσο πολύ νερό, τόσο μεγάλο βάθος δηλαδή στη θάλασσα, φανταστείτε ένα κύλινδρο, ο οποίος έχει ύψος 5.000 μέτρα, ο οποίος φιλτράρει τα πάντα και έτσι με αυτόν τον τρόπο πιο εύκολα μας δίνει τη δυνατότητα να τα παρατηρήσουμε, να τα καταγράψουμε. Κάπου εκεί πέρα πάμε, σε μια παραλία που αν θυμάμαι καλά λέγεται Χρυσή Ακτή. Και ίσως, αν δεν κάνω λάθος, αυτό εκεί πέρα να είναι το Κώστα Ναβαρίνο. Από περιέργεια είδα πόσο έχουν οι τιμές για ένα βράδυ. Το πιο φτηνό δωμάτιο είναι γύρω στα 4 εκατοστάρικα. Όσα χαλάω εγώ σε μια εβδομάδα. Οδηγάω τώρα σε μια λωρίδα γης που από τα αριστερά μου έχει θάλασσα και από τα δεξιά μου έχει λιμνοθάλασσα. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Το αληθινά μοναδικό αυτό σημείο έχει στα αριστερά μια παραλία με άμμο 4 χιλιόμετρων, προστατευόμενη μάλιστα, κάτι που σημαίνει όχι beach bar και εξαπλώστρες, ενώ στα δεξιά τη λιμνοθάλασσα της Γιάλοβας, έναν από τους σημαντικότερους υδροβιότοπους που προσελκύει πλήθος από μεταναστευτικά πουλιά. Στο τέλος αυτής της λωρίδας υπάρχει ένα νησάκι που μπορεί να φτάσει με βάρκα και κολυμπώντας αν έχεις τις δυνάμεις, που λέγεται Σφακτηρία. Αν ο νους σου έχει πάει στο σφάξιμο, έχεις δίκιο, γιατί εδώ στην αρχαιότητα γίνονταν θυσίες για το θεό Ποσειδώνα. Στο σημείο έχουν γίνει επίσης μεγάλες μάχες μεταξύ των Σπαρτιατών και των Αθηναίων στον Πελοποννησιακό πόλεμο και στην Επανάσταση μεταξύ των Ελλήνων και του Ιμπραήμ. Κάποια στιγμή καθώς προχωράς στη λωρίδα αυτής της γης έχει χωματόδρομο και υπάρχει και ένα κάστρο λέει εδώ πέρα στο τέρμα. Τώρα για να πάω σε κάστρο πάλι δεν νομίζω. Επόμενη στάση Βοηδοκυλιά. Next station Βοηδοκυλιά. Η Βοηδοκυλιά είναι μία από τις πιο γνωστές παραλίες της Ελλάδας, γι' αυτό και όταν έφτασα συνάντησα αρκετά αυτοκίνητα και τροχόσπιτα από το εξωτερικό. Αντικρίζοντας την παραλία, σου φαίνεται σαν σκηνικό από ταινία. Μια ολοστρόγγυλη χρυσαφένια παραλία με 2 βράχους να ορίζουν την πύλη του κόλπου που γεμίζει από τα νερά του Ιωνίου. Καλό είναι να έχετε και τα γυαλάκια της κολύμβησης μαζί, να απολαύσετε τα κρυστάλλινα νερά. Πάντα γουστάρω στο τέλος της ημέρας να κάνω τη βουτιά, να φεύγει όλη η κούραση. Αξίζει να αφιερώσετε χρόνο και να περπατήσετε και στην γύρω περιοχή, καθώς έχει βρεθεί προϊστορικός οικισμός, υπάρχει δίπλα μεσαιωνικό κάστρο και σπηλιά του Νέστορα. Λοιπόν, πάμε. Πού πάμε? Δεν ξέρω. Έχω κλείσει δωμάτιο? Όχι. Κάπου θα βγούμε. Καλημέρα. Είναι 8 παρατέταρτο το πρωί. Τελικά εγώ χτες το βράδυ βρήκα δωμάτιο σε αυτό το μέρος που λέγεται Μαραθόπολη και σήμερα το πρόγραμμα έχει μια αναπάντεχη αλλαγή. Πάμε όμως να δούμε τι εννοώ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Χτες κάναμε Πεταλίδη, Μεθόνη, Κορώνη, Πύλος, Γιάλοβα, Βοηδοκυλιά και Μαραθόπολη, εδώ που είμαστε τώρα. Να σας δείξω ποια θα είναι η συνέχεια. Αυτή. Δηλαδή, γυρνάμε πίσω. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν ως εξής. Αύριο δίνει καταιγίδες. Μεθαύριο δίνει καταιγίδες. Αντιμεθαύριο δίνει καταιγίδες. Για 4-5 μέρες γενικά μπροστά. Ρίχνει πολύ νερό, κεραυνούς και ένα σωρό τέτοια πράγματα ωραία.
Οπότε δεν έχει νόημα, παιδιά. Δηλαδή και εγώ θα ταλαιπωρηθώ και εσείς δεν θα δείτε τίποτα, γιατί δεν θα μπορώ να έχω συνδεδεμένο το εξωτερικό μικρόφωνο στην κάμερα, οπότε θα βλέπετε μόνο πλάνα από ένα βλάκα που πηγαίνει στη βροχή. Δεν έχει κανένα νόημα αυτή η ταλαιπωρία, οπότε γυρνάμε πίσω. Έτσι θα οδηγούσα παραλιακά μέχρι το Καλό Νερό, εκεί θα έστριβα προς Τρίπολη και μετά Κολοσούρτης για δεύτερη φορά μέσα στην ίδια χρονιά. Και δεν ξέρω πώς, αλλά αυτή τη στιγμή περνάω έξω από τον πύργο του Άιφελ. Μετά από λίγη ώρα έφτασα στην Κυπαρισία, μια πόλη που υπήρχε πριν από τα ομηρικά χρόνια. Μια πόλη που μου αρέσει πολύ, ειδικά το πάνω τμήμα της με το κάστρο, τα σοκάκια, τα ωραία μαγαζιά και τη θέα που απολαμβάνεις. Αν βρεθείτε στην Κυπαρισία, σας προτείνω να κάτσετε να απολαύσετε ένα ηλιοβασίλεμα από εκεί. Μετά από λίγα χιλιόμετρα παρακάτω φτάνουμε στο Καλό Νερό, όπου θέλω να σας δείξω μια εικόνα. Για να το δούμε αυτό όμως πρέπει να ανέβουμε λίγο ψηλότερα. Εδώ, σε μήκος 50 χιλιόμετρων, διατρέχοντας δύο νομούς, τη Μεσσηνία και την Ηλία, από το Καλό Νερό στο Κατάκολο στο βάθος, είναι μία από τις μεγαλύτερες παραλίες της Ευρώπης. Οπότε, αν βαρεθήκατε να συνοστίζεστε με τους τουρίστες στα νησιά και αν θέλετε πιο ανθρώπινες και οικονομικές διακοπές, σκεφτείτε το. Λοιπόν, έχουμε καμιά 300 χιλιόμετρα επαρχιακού μπροστά μας. Βάζω μουσικούλα στο κινητό και το απολαμβάνουμε. Λοιπόν, μόλις άφησα τη Μεγαλόπολη και έχω καμιά 30 χιλιόμετρα μπροστά μου για Τρίπολη. Λίγο γκαζάκι σε αυτές τις ανηφόρες δεν θα ήταν κακό να είχα παραπάνω και θέλω να σας πω δύο πραγματάκια. Καταρχήν, αυτό που κάνω, το ότι ταξιδεύω με το παπί, δεν είναι κάποιο τρίκ, δεν είναι κάποιο κόλπο, δεν είναι το κάνω έτσι επειδή τρελάθηκα. Πραγματικά το γουστάρω. Έπεσε στα χέρια μου τυχαία αυτό το μηχανάκι, άρχισα να κάνω μεγάλες βόλτες, θυμήθηκα τα παιδικά μου χρόνια. Και ξαφνικά το να ταξιδεύω σε όλη την Ελλάδα με ένα τόσο μικρό μηχανάκι από αυτούς τους μικρούς δρόμους, να ακούω κομματάρες μέσα στο κράνος, ξαφνικά το γουστάρω τόσο πολύ αυτό το πράγμα που μου δίνει μεγαλύτερη ικανοποίηση και ευτυχία από οποιοδήποτε ταξίδι με χιλιάρι έχω κάνει. Τώρα αυτό μπορεί να είναι μια φάση, μπορεί να μου περάσει και εμένα μεθαύριο. Αλλά με αυτόν τον τρόπο θέλω να πω, ενδεχομένως κυρίως σε σένα που είσαι πιτσιρικάς που το βλέπεις, ότι ναι, sorry που επαναλαμβάνομαι, αλλά στα απλά, στα βασικά, στα ουσιώδη πράγματα της ζωής, εκείνη η ευτυχία. Δεν είναι ούτε στις σάλτσες, ούτε στην υπερβολή. Μην κάθεσαι και παραμυθιάζεσαι, ναι, θα πάρω αυτό το μηχανάκι που βγάζει 200 άλογα, μετά αυτό που βγάζει 220 και πω του βάλαν τούρμπο και έχει 350 άλογα αυτό το Hayabusa. Δεν σε κάνει αυτό ευτυχισμένο. Ευτυχισμένο είναι κάτι που αγγίζει μέσα την καρδιά σου, αυτό που βλέπεις, αυτό που μυρίζεις. Ένας άνθρωπος που σε αγαπάει, όταν κάνεις πράγματα στη ζωή σου που σε ευχαριστούν εσένα. Άσε τι θέλουν οι φίλοι σου. Αυτό που κάνει τον κολλητό σου ευτυχισμένο, μπορεί εσένα να μην σε κάνει ευτυχισμένο. Γι' αυτό λοιπόν βρες εσύ μέσα στην καρδιά σου τι είναι αυτό που θες από τη ζωή, τι είναι αυτό που σε κάνει ευτυχισμένο. Και κυνήγα το. Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Δεν έχεις πολύ χρόνο. Μην αφήνεις τον χρόνο να περνάει με μαλακίες που βλέπεις στο ίντερνετ ή στις παρέες κτλ. Βρες τι είναι αυτό που θες, τι είναι αυτό που σε κάνει ευτυχισμένο. Και τρέχα, κυνήγα το. Δεν έχω περάσει κανέναν, δεν με έχει περάσει κανένας. Μέχρι στιγμής δεν έχω δει ούτε ένα αυτοκίνητο στον παλιό δρόμο. Είμαι περίεργος να δω πόσα θα μετρήσω. Δεν έπαιζα τζόκερ καλύτερα. Άφησα πίσω μου την Τρίπολη και κατευθύνθηκα προς Αχλαδόκαμπο για να κατηφορήσω μετά προς το Άργος. Ξανά αυτή η διαδρομή άρχισε να μου ξυπνάει αναμνήσεις τόσο μακρινές, σαν να φορούσαν μια άλλη ζωή που ήταν θαμμένη κάπου πολύ βαθιά μέσα μου.
απομεινάρια μιας άλλης εποχής. Αυτό ήταν εστιατόριο ή θυμάμαι εγώ λάθος? Και έτσι φτάσαμε στο τελευταίο και ωραιότερο κομμάτι του Κολοσούρτη, κατηφορίζοντας προς το Άργος. Αντικρίζοντας μαζί το μπλε του ουρανού και της θάλασσας και έχοντας τον αέρα στο πρόσωπο, όπως και να είσαι, η ψυχή σου ανεβαίνει. Εντάξει, τώρα όσον αφορά ποιο μέρος μου άρεσε περισσότερο στο φετινό ταξίδι, αν εξαιρέσουμε τους αμόλοφους του Αγίου Παύλου που το μέρος είναι εκτός συναγωνισμού, αυτό που με εντυπωσίασε πάρα πολύ ήταν το παραλιακό κομμάτι στην Πελοπόννησο πριν από το Λεωνίδιο, όλο κάτω μέχρι τη Μονεβασιά. Έπαθα πλάκα, φανταστικό, πάρα πολύ ωραίο και οι τιμές μια χαρά, μου άρεσε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Φτάνουμε Κόρινθο. Το έχω πάει σε ρία από την Κυπαρισία ή θα μου δώσει καμιά μπιέλα στο χέρι το μηχανάκι ή θα με πάρει ο ύπνος σε μένα, κοντεύω. Σε λίγο φτάνουμε στον Ισθμό, όπου θα σταματήσω για να σας χαιρετήσω, όπως ξεκινήσαμε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, αυτό ήτανε. 13 μέρες κράτησε το ταξίδι. Αν και εγώ έχω χάσει κάθε αίσθηση του χρόνου, νομίζω ότι έλειψα 2 μήνες. Το κεφάλι μου έχει κρασάρει εντελώς από τις πολλές εικόνες. Ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πολύ για την παρέα. Και αν σας αρέσουν γενικά τα βιντεάκια, κάντε καμιά κοινοποίηση. Τουλάχιστον στο επόμενο ταξίδι, να βγάλω τις βενζίνες. Αν δεν είχα κάνει αυτή την παράγκαψη των 5 ημερών σε Αντικήθυρα και Κρήτη, ο γύρος Πελοποννήσου θα είχε ολοκληρωθεί. Έτσι όμως δεν θα είχα δει αυτό το μαγικό νησάκι, δεν θα τα είχα πει με το φίλο μου, ούτε θα είχα βρεθεί για άλλη μια φορά στο πιο μαγικό μέρος του κόσμου. Για το 2024, εκτός από υγεία και ευτυχία, σας εύχομαι ολόψυχα κάποιες φορές να γράφετε στα παλιά σας τα παπούτσια τα προγράμματα και να ακούτε την καρδιά σας.